Άκου. Yeah. Τον έχω λοκάρει και θέλω να δω που θα φτάσει, να δω που θα πάει η βαλίτσα. Έχω ένα λόγο που κάνει τις λέξεις να μοιάζουν με βέλικη γλώσσα βαλίστρα. Δεν σου ταιριάζουν μικρόφωνα κλείστα. Δεν λένε κάτι, τα ράψω αρασβίστα. Μη με μπερδεύει, πες του με αρτίστα. Αν θέλει ότι έχω το τάστα λαβίστα. Και έχω τη γειτονιά που μου φωνάζει, λέει πάνε πες του στα όλα χυμαρό. Πώς να φοβάμαι από το σιγανό ποταμάκι όταν του θυμίζω χυμαρό. Μέσα στη βάση μπήκα μπούκα και έχω το άστρο σαν το Λούκα. Αν ο δικός σου είναι σκύλος, τότε στη γύρα είναι μπλέτη σούκα. Ανεβαίνω τα πάτη μπευκών. Τρισιράκι μες στο πόλο, μες στα μαύρα μας βλέπουν και αρχίζουν διευχών. Τον άρτον ήμουν επιούσιο. Ό,τι κι αν έχει το θέλω αυτούσιο. Να με κοντράρει, πες του είναι ανούσιο. Με κάποιο τρόπο πρέπει να τα βγάλω. Αφού δρόμος δεν με έκανε πλούσιο. Και έχω να κάνω μεσόδομα γόμορα που ξέρουν το όνομα σε έναν ιστό. Κι αυτός ο βλάκας μου γύρισε κλιπ με το που είδε το πρώτο μισό. Βγάλ την βαλίτσα από το πατάρι. Μυρίζει όσο ανοίγει το ζυπ. Όλα θα φύγω, μου λέει κουφάλα. Μα εγώ τον βρίσκω χωμένο πιο deep. Τα μάτια είναι πάνω μου. Τα μάτια είναι πάνω μου, μάγου κολλάω, φωνάζω χουσότια. Δεν μου κινεί τον ενδιαφέρον ο ράπερ σου γιατί με κόπια. Μέσα στη φάση έχω plugs, έχω περάσει καλώδια. Κι όλο θα βλέπω σαν στόχο ότι νομίζουν εμπόδια. Τα μάτια είναι πάνω μου, μάγου κολλάω, φωνάζω χουσότια. Δεν μου κινεί τον ενδιαφέρον ο ράπερ σου γιατί με κόπια. Μέσα στη φάση έχω plugs, έχω περάσει καλώδια. Yeah. Έχω κάψει τόσα από την ώρα που τελείωσα το μεροκάματο. Μια φωνή μες στο κεφάλι λέει γράψε, λέει μπες στο beat και γάματο. Θέλω δυο δικούς μου δίπλα να έχω να φοβάμαι μονάχα το θάνατο. Μη δω καρούμπαλα πάνω στην ασφάλτο για το καπάλος μου κρύβει το φάρμακο. Μη με ρωτάς τι παίζει, ό,τι σου γράφω σε χέζει. Είχα την προσοχή σου από τα beat του Κέζι. Να συγκριθώ μαζί σου δεν μπορέσει του λέζει. Να σμπίγει πικ πανεντέζει, στα αυτιά μου πάνω η ορκέζει. Και έχω να κάνω μεσόδομα γόμορα που ξέρουν το όνομα σε έναν ιστό. Κι αυτός ο βλάκας μου γύρισε κλιπ με το που είδε το πρώτο μισό. Βγάλ την βαλίτσα από το πατάρι. Μυρίζει όσο ανοίγει το ζυπ. Όλα θα φύγω, μου λέει κουφάλα. Μα εγώ τον βρίσκω χωμένο πιο deep.